Ευχαριστούμε, κύριε Κοζιά. Ο κύριος Βλάχος έχει ζητήσει την ανακοίνωση. Κύριε Πρόεδρε, ήθελα να σας κάνω μια ανακοίνωση προς όλο το σώμα. Ζητάω ενώπιον του σώματος το δεύτερο εξάμηνο του 2021, μετά την καταστροφική πυρκαγιά των Αθηνών, να πληρώσουμε μόνο τα τέλη, να μην χρεωθεί νερό. Το φθέτω σε διαδικασία στο σώμα για τις Αθήνες. Ευχαριστώ. Ο Δήμαρχος έχει ζητήσει το λόγο. Για να ξεκινήσω από αυτό που είπες, ότι τώρα με ενημερώνει ο Πρόεδρος, εγώ δεν το θυμάμαι, ότι έχει συζητηθεί και έχει πάρθει απόφαση. Εάν δεν έχει γίνει, ήταν κάτι για το οποίο είχαμε δεσμευτεί, ότι δεν πρέπει για το δεύτερο εξάμηνο του 2021 να πληρώσουν την κατανάλωση λόγω του καθαρισμών και της φωτιάς που είχε γίνει εκεί. Θα χρεωθεί μόνο το πάγιο. Αυτή θα είναι η πρότασή μας. Και θα έρθει στο επόμενο Συμβούλιο σε περίπτωση που δεν έχει περάσει. Εάν έχει περάσει, είμαστε καλυμμένοι. Δήμαρχε, μια διευκρίνηση. Θυμάμαι ότι έχει γίνει συζήτηση. Δεν είμαι σίγουρος εάν έχει πάρθει απόφαση ή όχι. Συζήτηση. Εντάξει, αν δεν υπάρχει, θα το φέρουμε να την πάρουμε. Δεν υπάρχει απόφαση, είχε γίνει μια κουβέντα και είχε γίνει κουβέντα και θυμάμαι ότι είχε συζητηθεί το θέμα. Το έχουμε πει. Τώρα σε αυτά που είπε ο κύριος